Ο Levitas Lotus Hydrogen Plasma Combi είναι ένα οικονομικό, ασφαλές και φιλικό προς το περιβάλλον σύστημα θέρμανσης νέας γενιάς. Χρησιμοποιεί ηλεκτρική ενέργεια για να παράγει το δικό της καύσιμο, υδρογόνο και αέρια οξυγόνου. Διαχωρίζει λίγο νερό σε άτομα και τα ανασυνδυάζει ταυτόχρονα για να αποκτήσει 2.500 βαθμούς θερμότητας. Ως αποτέλεσμα αυτής της αντίδρασης, σχηματίζεται ξανά η ίδια ποσότητα νερού στο Levita. Το ποσό της κατανάλωσης ηλεκτρικής ενέργειας εξαρτάται από τη θερμομόνωση του κτηρίου. Επειδή ο Levitas Combi μπαίνει σε κατάσταση αναμονής μετά τη θέρμανση της περιοχής και δεν καταναλώνει ρεύμα. Ενεργοποιείται όταν η θερμοκρασία στην περιοχή πέσει κάτω από τη θερμοκρασία που έχετε ορίσει. Όσο καλύτερη είναι η μόνωση, τόσο λιγότερο λειτουργεί. Εάν δεν υπάρχει μόνωση στο σπίτι σας, μπορείτε εύκολα να το μονώσετε με μονοτικό σοβά Lotus ή εσωτερικό μονοτικό αστάρι Lotus, το οποίο είναι ανθεκτικό στη θερμότητα και το νερό. Ο Levitas Lotus Combi χρησιμοποιείται σε πολλές ευρωπαϊκές χώρες εδώ και 8 χρόνια. Διαθέτει πιστοποιητικό συμμόρφωσης με την Ευρωπαϊκή Ένωση και εκθέσεις δοκιμών. Είναι στην κατηγορία Α συν κατανάλωση ενέργειας. Λειτουργεί εξαιρετικά αθόρυβα. Δεν διαθέτει εξωτερική μονάδα και δεν διαταράσσει το περιβάλλον. Μπορεί να εγκατασταθεί σε οποιοδήποτε κλειστό χώρο εκτός από το μπάνιο. Τοποθετείται εύκολα σε ενδοδαπέδια θέρμανση ή σε κλασικά συστήματα καλοριφέρ. Μπορεί να λειτουργήσει με μονοφασικό 220V ή τριφασικό 380V. Είναι εύκολο στη χρήση με ψηφιακό πίνακα ελέγχου. Οι ώρες εργασίας μπορούν να προγραμματιστούν εβδομαδιαία. Ο Levitas Lotus Combi μπορεί να λειτουργήσει σε αρμονία με την ηλεκτρική ενέργεια που λαμβάνετε από τον ήλιο ή τον άνεμο. Εάν δεν έχετε εγκατεστημένο σύστημα, μπορείτε να αποκτήσετε ηλεκτρική ενέργεια με ανεμογεννήτριες και ηλιακούς συλλέκτες Lotus Vertical Gin. Ο Levitas Lotus Combi μπορεί να μεταφέρει τη ζεστασιά του ήλιου στο σπίτι σας χρησιμοποιώντας το ζεστό νερό στον ηλιακό συλλέκτη. Η συμβατότητα με τη βιώσιμη ενέργεια θα μειώσει σημαντικά το κόστος θέρμανσης. Οι Levitas Combi μας έχουν μεγάλη διάρκεια ζωής. Υπάρχει 2 χρόνια εγγύηση συσκευής. Στην ετήσια τακτική συντήρηση ελέγχεται η στάθμη του νερού του Levita και η πίεση των δεξαμενών διαστολής. Οι οικιακούς μας Levitas Combi μπορούν να θερμάνουν 100 τετραγωνικά μέτρα. Οι Levitas τύπου βίλας μας μπορούν να θερμάνουν 300 τετραγωνικά μέτρα. Οι βιομηχανικοί μας Levitas Combi μπορούν να θερμάνουν 800 τετραγωνικά μέτρα. Οι μεγαλύτερες περιοχές μπορούν να θερμανθούν χρησιμοποιώντας περισσότερους από έναν βιομηχανικούς τύπους. Καλύπτει τις ανάγκες σας για ζεστό νερό θερμαίνοντας άμεσα όσο νερό χρησιμοποιείτε. Αν συγκρίνουμε την κατανάλωση ενέργειας. Η αντίσταση των ηλεκτρικών Leviton Combi παράγει 600 βαθμούς θερμότητας. Το συμπιεσμένο αέριο στις αντλίες θερμότητας παράγει 150 βαθμούς θερμότητας. Το Lotus Hydrogen Combi Boiler παράγει 2.500 βαθμούς θερμότητας. Ο χρόνος που χρησιμοποιεί το ηλεκτρικό ρεύμα είναι μικρότερος επειδή ο Combi Boiler μας θερμαίνει το νερό στο σύστημα σε πολύ μικρότερο χρόνο. Είναι πολύ πιο οικονομικό από τα συστήματα θέρμανσης με στερεά καύσιμα. Δεδομένου ότι λειτουργεί αυτόματα, δεν υπάρχει ανάγκη για προσωπικό. Δεν χρειάζεται καμινάδα και έργο γιατί δεν υπάρχει κίνδυνος δηλητηρίασης αφού δεν παράγει αέρια άνθρακα. Δεν υπάρχει κίνδυνος έκρηξης αφού δεν αποθηκεύει αέριο. Δεν υπάρχει κίνδυνος πυρκαγιάς αφού η καύση γίνεται στο νερό του Levita. Με το Lotus Hydrogen Combi Boiler, η ασφαλής, αποδοτική, οικονομική, φιλική προς το περιβάλλον θέρμανση είναι τώρα μαζί σας.